Για να ξέρω, κάνεις το intro και μπαίνει μουσική και όπως πριν. Ναι, μωρέ. Για να ξέρω πού να το κόψουμε. Ωραία. Ωραία. Σαν να με πέρασε μια μέρα. Ναι. Συγκινήθηκα λίγο. Λοιπόν, γεια σου! Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast «Μάθε το παιδί του χρήματος». Surprise! Είναι αλήθεια, δεν είναι από παλιά. Δεν το κάναμε μοντάζ. Ναι. Γεια σου, Αλεξία. Καλώς ήρθες. Γεια σου, Αλέξια. Ευχαριστώ που με κάλεσες. Τιμή μου και χαρά μου. Είναι το επεισόδιο που κλείνουμε 4 χρόνια στο podcast, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να μην το κάνουμε παρέα. Και έχει περάσει ένας χρόνος, αλήθεια. Ένας χρόνος. Καταπληκτικό. Yes. Πολλά έχουν συμβεί σε ένα χρόνο. Πολλά σε όλους μας και προχωράμε. Θέλω να κάνουμε και ένα update για το τι έχεις κάνει, γιατί πολλοί μας ρωτάνε. Έχει πλάκα, το λέγαμε την Αλεξία προχθές που βρεθήκαμε, ότι κάποιοι που ακούτε το podcast το ξεκινήσατε προχθές τέλος πάντων και μπαίνετε στα πρώτα επεισόδια, στέλνουν μηνύματα σαν να τα κάνουμε ακόμα παρέα. Δεν ξέρεις το χωροχρόνο, δεν ξέρω άλλος που είναι μέσα. Σωστά. Και για πες, πού είσαι, τι κάνεις? Πού είμαι? Καλά είμαι. Τι να πρωτοπώ για τον τελευταίο χρόνο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω ότι αποφάσισα και έχω πάρει και το έχω καταλάβει πολύ ένα time off από τα social media, το οποίο αλήθεια το έκανα, το έχουμε συζητήσει και μαζί, το έκανα πολύ συνειδητά γιατί ένιωθα ότι ήθελα να βρω έτσι κάποια κομμάτια του εαυτού μου που ένιωθα ότι πρέπει να στραφώ λίγο μέσα μου για να το κάνω αυτό. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, ο τρόπος με τον οποίο τα έτρεχα. Μην χτυπάς τα χέρια σου, περνάει. Ναι. Μου έκανε και παρατήρηση, εκεί φτάσαμε. Πάντα ήθελα να το κάνω αυτό. Ναι, πραγματικά. Πάντα εγώ του έκανα παρατήρηση, γι' αυτό ήρθε η ώρα να με εκδικηθεί. Ο τρόπος με τον οποίο το έτρεχα ένιωθα ότι μου προκαλούσε ένα άγχος και μια αγωνία για να. Ψυχικά, εν πάση περιπτώσει, ένιωθα ότι δεν μπορώ να το διαχειριστώ πολύ καλά. Οπότε αποφάσισα για ένα διάστημα, χωρίς να ορίσω χρονικά, να κάνω ένα pause. Και είπα στον εαυτό μου ότι θα τα ξεκινήσω ξανά όταν βρω τον τρόπο να το κάνω με ένα. Έτσι ώστε να μην με στρεσάρει. Πιο ευχάριστο τέμπο και τρόπο, ναι. Ακριβώς. Αλλά η αλήθεια είναι ότι πήρα αυτό το χρόνο, γιατί πολλές φορές όταν είσαι πολύ προς τα έξω, ίσως δεν έχεις χρόνο τόσο να στραφείς μέσα σου. Είναι ένα μάθημα που πήρα και στο Bluetooth, ήταν αυτό πολύ ωραίο. Επειδή δεν μιλάμε, κάνουμε αφωνία και στρέφεσαι πολύ στον εαυτό σου. Και άρχισα να επαναπροσδιορίζω λίγο ποια είμαι και τι θέλω. Ξέρεις πολύ καλά ότι είχα ένα pattern για χρόνια και δεν ξέρω, μπορεί κάποιοι να ταυτιστούν με αυτό, γι' αυτό τα λέω τώρα. Θα πω έτσι λίγο πιο ευαίσθητα δικά μου κομμάτια. Exclusive επεισόδιο. Ήρθα εδώ για να σας τα πω. Ναι. Όπου είχα ένα pattern για πολλά χρόνια να κάνω overwork, να δουλεύω πολλές ώρες και το οποίο δεν είναι υποχρεωτικά κακό, αλλά τον τρόπο με τον οποίο το έκανα, με έκανα burnout. Μετά πάθαινα αρρώστενα ή ένα burnout ή οτιδήποτε. Έλεγα δεν αντέχω άλλο και μετά όταν ηρεμούσα και χαλάρωνα έπαιρνα το χρόνο μου, ξανά έμπαινα στο ίδιο pattern, ξανά και ξανά. Το οποίο η αλήθεια είναι ότι το είχα εντοπίσει πριν 3-4 χρόνια, αλλά ήταν εκπληκτικό γιατί ενώ το είχα εντοπίσει δεν ήξερα πώς να βγω από αυτό καθόλου. Έκανα πολλά πράγματα για να μπορέσω να ψαχτώ γύρω από αυτό και με το αποφασίζω και διάφορα, αλλά έτσι να ψάξω καλύτερα ποια είμαι, τι θέλω, πού βρίσκεται η δικιά μου ισορροπία. Και συνειδητοποίησα ότι ήμουν και πολύ αυστηρή με τον εαυτό μου και δεν μου άφηνα πολλά περιθώρια. Και φέτος νομίζω ήταν η χρονιά όπου μπόρεσα να επιτύχω πάρα πολλά πράγματα επαγγελματικά, αλλά ταυτόχρονα να απολαύσω πολύ διαφορετικά τη ζωή. Δηλαδή ένιωθα ότι μου έκοβα απολαύσεις, που για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα που το έκανα χρειάστηκε να το κάνω, γιατί άλλαξα πολύ τη ζωή μου. Δηλαδή όταν έφυγα από υπάλληλος και ξεκίνησα στον κόσμο του freelancing και όλα αυτά που κάναμε και παρέα και τα λοιπά, για να στρωθεί αυτό έπρεπε για ένα χρόνο να δώσω πόνο. Είναι το τίμημα το οποίο λέμε ότι χρειάζεται να έχει κάποιος. Ακριβώς. Απλά νομίζω κάποια στιγμή έτρεχα συνεχώς να πετύχω κάτι και δεν απολάμβανα το τώρα και κοιτούσα συνέχεια το μετά και το μετά και το μετά. Και κάπου εκεί αποφάσισα ότι χρειάζεται να βρω έναν τρόπο, το δικό μου τρόπο, αυτό που θα με εκφράζει, για να μπορέσω να τα συνδυάσω αυτά. Οπότε φέτος μπορώ να πω ότι ήταν μια χρονιά που τα συνδύασα πάρα πολύ όμορφα, γιατί έκανα ταξίδια, πήγα στο Περού, έκανα εκδρομές με τους φίλους μου, πήγα σε συναυλίες που είχα πολλά χρόνια να πάω. Παράδειγμα, μου δόθηκε ευκαιρία να πάω στην τελευταία συναυλία του Elton John που ήταν στη Γαλλία. Η παλιά Αλεξία θα το σκεφτόταν πολύ πιο πολύ ότι τώρα τρέχουν πολλά, ίσως το ένα τ' άλλο. Εκεί
σκέφτηκα ότι Αλεξία δεν θα σου δοθεί ευκαιρία να ξαναδείς αυτόν τον άνθρωπο, προφανώς. Αρχικά, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό. Και δεύτερον, είναι 2 ή 3 μέρες. It's fine. Ενώ έχεις 365 μέρες το χρόνο. Και το ότι άρχισα να βρίσκω αυτή η ισορροπία και να βλέπω ποιες μικρές απολαύσεις, και μικρές και μεγάλες, μπορούν έτσι να μου δώσουν πραγματική χαρά στη ζωή. Ήταν πολύ πολύ σημαντικό. Δηλαδή, έτσι μια λέξη που είχα φέτος ήταν η απόλαυση. Όχι στο φαΐ, γιατί εκεί θα ξέφευγα σίγουρα. Σωστό. Ναι. Και ταυτόχρονα, ας πούμε, μια πολύ μεγάλη επιτυχία, γιατί είχα στο μυαλό μου ότι αν μου δώσω αυτές τις απολαύσεις, δεν θα πετύχω τόσο επαγγελματικά. Οπότε το καλοκαίρι βραβεύτηκα στη Γερμανία για μια επιτυχία, ξέρεις πολύ καλά, σχετικά με ένα project που ξεκίνησαμε μαζί πριν 5 χρόνια πλέον, Άλεξ. Περάσαν 5 χρόνια. Σε είχα πάρει 29. Και γίνομαι 34. Έχω γίνει δηλαδή τώρα που ακούω το επεισόδιο. Έτσι. Ήθελα να μοιραστώ ένα πολύ μεγάλο... Έχουμε μιλήσει πολλές φορές για τον οραματισμό και πόσο σημαντικό είναι να ξέρεις να οραματίζεις αυτός που θες να πετύχεις. Ήθελα λοιπόν να πετύχω ένα στόχο τον οποίο στον είχα πει εδώ και καιρό και όλο κάτι γινόταν και δεν το πετύχαινα. Εκείνο το μήνα λοιπόν που... Ένα μήνα είπα ότι τελείωσε. Αυτό το μήνα θα το πετύχω. No matter what. Δηλαδή, ξέρεις, πήρα αυτό που λέμε την απόφαση. Αλλά ήμουνα απολύτως βέβαιη ότι θα το πετύχω. Και κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ, οραματιζόμουν, επειδή αν το πετύχαινα θα ανέβαινα στη σκηνή και θα βραβευόμουν μπροστά 40.000 άτομα. Σκεφτόμουν και οραματιζόμουν πώς θα είναι τη στιγμή που ανεβαίνω, που θα βλέπω το κοινό, που θα παίρνω αυτό το διπλώμα κτλ. Κάθε βράδυ, όμως για ένα μήνα. Και όταν ήταν 4 εβδομάδες που είχα να πετύχω το στόχο και έχουν φτάσει 3 εβδομάδες και έχω πετύχει το μισό στόχο. Και μου μένει άλλη μια εβδομάδα για να πετύχω το άλλο μισό, το οποίο μου φαινόταν και στο μυαλό αδύνατο, αλλά ταυτόχρονα έλεγα, Αλεξία, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το πετύχεις, αφού το ονειρεύεσαι κάθε βράδυ. Δηλαδή, θα γίνει, θα το κάνεις και κάνε ό,τι μπορείς. Και ένα pattern που έχω παρατηρήσει ότι πολλοί κάνουν, στην τελική ευθεία, αντί να αγκαζώσουν, φρενάρουνε. Επειδή βλέπουν ότι μάλλον δεν βγαίνει και δεν προλαβαίνω, άστο. Το ξέρω καλά και είναι αυτό που φωνάζω να μην κάνουν οι άνθρωποι. Είναι ότι δώστα μέχρι τελευταία στιγμή. Ναι. Μπορεί και να μην γίνει, αλλά να είσαι OK ότι έκανες ό,τι μπορούσες. Το εξάντλησα. Ναι. Εγώ σκέφτομαι πολλές φορές το Bolt και να ρωτιέμαι, υπάρχει περίπτωση ποτέ, ever, όταν τρέχει το κατοστάρι του, τα τελευταία 20 μέτρα να πει άστο, ας φρενάρω τώρα. Θα τα δώσει όλα εκεί. Και όντως τα έδωσα όλα, όντως πέτυχα το στόχο, όντως βραβεύτηκα και ήταν όπως το ονειρεύτηκα, αλλά θέλω να πω κάτι ακόμα. Στη βράβευση. Ανεβήκαμε 100 άτομα και ήξερα από προηγούμενες βραβές που είχα δει ότι ο συγκεκριμένος founder δίνει το μικρόφωνο σε 2 με 3 άτομα για να μιλήσουν. Εγώ φυσικά είχα οραματιστεί ότι εγώ θα είμαι ένα από τα άτομα αυτά. Και τώρα μιλάμε σε 100 άτομα, έτσι ήταν μικρή πιθανότητα, 2 με 3%. Ξέρω. Στα μαθηματικά έτσι το πέτυχα πολύ καλά. Όταν είναι στα 100 είναι εύκολο. Ισχύει. Οπότε... Στον οραματισμό μου είχα φτιάξει και την ομιλία μου, το τι θα έλεγα. Και τη μέρα που ήταν να γίνει η βράβευση, το πρωί, θυμάμαι, είχαν χαρακτηριστικά, είμαι στο μπάνιο, κάνω τον ντους μου και λέω, Αλεξία, κάνε άλλη μια πρόβα το τι θα πεις, γιατί θα σου δώσει το μικρόφωνο. Και εννοείται ότι όταν ανέβηκα on stage, όντως ήμουνα ένα από τα 3 άτομα που έδωσε το μικρόφωνο και μίλησαν και είπα ακριβώς αυτό που είχα οραματιστεί, που οραματιζόμουν βασικά κάθε βράδυ για ένα μήνα. Οπότε έτσι θέλω να το πω σαν ένα παράδειγμα σε όλους όσους μας ακούνε πόσο σημαντικό είναι ότι όταν θέτετε ένα στόχο να το οραματίζεστε, να το κάνετε εικόνα, το συναίσθημα, το πώς νιώθετε. Είναι άλλο το αποτέλεσμα που έρχεται και φυσικά να σας τη δράση δεν αρκεί να το οραματίζεσαι κάθε βράδυ. Αυτό. Και εφόσον γίνει να είσαι και προετοιμασμένος. Σκέψου να πάρεις το μικρόφωνο και να μην είσαι και προετοιμασμένη. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Οπότε, ναι, πλέον ουσιαστικά αυτή την περίοδο εγώ τρέχω με 2 μεγάλα projects. Το ένα είναι αυτό που είχαμε ξεκινήσει μαζί πριν 5 χρόνια, που εν τέλει τι κάνουμε, γιατί ρωτάει και πολλοί κόσμος. Όλα αυτά που μαθαίνετε στη θεωρία από το Game of Money τα βάζουμε στην πράξη.
και βοηθάμε ανθρώπους μέσα από το επιχειρήν και την προσωπική ανάπτυξη να πετυχαίνουν τους στόχους και τα όνειρά τους. Οπότε αυτό το ξεκινήσαμε με τον Άλεξ πριν 5 χρόνια. Συνεχίζει πολύ δυναμικά. Η ομάδα έχει μεγαλώσει πολύ. Κάτι έχω δει. Ναι, πάρα πολύ. Έχουμε επεκταθεί σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε πάει και στο εξωτερικό. Αν κάποιος θέλει, φυσικά μπορεί να μας στείλει ένα μήνυμα να μάθει περισσότερο, γιατί είναι πολύ ωραίο όλα όσα μαθαίνουμε εδώ στη θεωρία. Πόσο σημαντικό είναι κάποιος να μάθει να τα βάζει στην πράξη. Ναι. Και αυτό που λέω πολλές φορές στην ιστορία μου είναι ότι. Καλά, και σε ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία πάντα. Και όταν ανοίγεις μια πόρτα, εκεί μέσα υπάρχουν πάντα και πολλές άλλες πόρτες. Η μία για μας ήταν το podcast, γιατί μέσα από αυτή την πόρτα οδηγηθήκαμε εκεί. Μια άλλη για μένα είναι που τον τελευταίο χρόνο είμαι μέτοχος σε μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες που κάνουμε εκπαιδεύσεις σε στελέχη επιχειρήσεων. Κάνουμε σε soft skills, σε business skills. Και εκεί ξεκίνησα ως μέτοχος, είμαι και trainer που αγαπώ πάρα πολύ το κομμάτι του training. Και το πολύ ωραίο που θέλω να πω είναι ότι αυτά που διδάσκω στο training είναι τα πράγματα που έχω μάθει μέσα από το project και όλα αυτά που αναπτύσσουμε επιχειρηματικά. Είναι όλο βιωματικό, εκείνη η διαφορά. Και πώς μπορείς να πάρεις μια γνώση από κάπου και τη μοχλεύεις, δηλαδή και όλα αυτά τα trainings που έχουμε παρακολουθήσει και οι mentors που έχουμε, τα χρησιμοποιώ συνεχώς σαν παραδείγματα. Και είναι πράγματα που οι άνθρωποι, τα στελέχη αυτών των επιχειρήσεων δεν τα έχουν ακούσει και τους ακούγεται πολύ wow και χρήσιμο και πολύ ωραίο. Και είναι υπέροχο μια γνώση που έχεις πάρει να μπορείς να την αξιοποιήσεις σε πολλά διαφορετικά πράγματα. Οπότε αυτά είναι. Και κάνω και πωλήσεις εκεί, γιατί τα πάντα στη ζωή, παιδιά, είναι πωλήσεις και το απολαμβάνω πολύ πολύ αυτό το κομμάτι. Ενώ παλιά έλεγα πωλήσεις πιο μικρή. Είναι ό,τι καλύτερο και πιο σημαντικό skill. Σούπερ. Αυτό έτσι ένα εκεί είναι η Αλεξία σήμερα. Wrap-up, ναι. Και κάτι σημαντικό που θέλω να πω είναι ότι ναι, νιώθω πολύ ευγνώμων, γιατί πριν 5 χρόνια πήρα μια απόφαση να αλλάξω πράγματα στη ζωή μου και με έχουν φέρει εδώ που είμαι σήμερα. Δεν παίρνει μερικούς μήνες, παίρνει χρόνια για να φτάσει σίγουρα εκεί που είσαι. Και η πενταετία που λες είναι σημαντική, γιατί είναι αυτό που λέμε, κάνε σούμα στα 5 με 10 χρόνια. Και να αντέξει και τη διαδικασία αυτή. Σωστά. Γιατί εντάξει, είμαστε πολύ μαζί, ξέρω και τα πάνω και τα κάτω. Φυσικά. Αγαπώ πολύ, γιατί περνάει διάφορα τώρα με την ομάδα και τους ανθρώπους της. Και λέω, έτσι ήσουν κι εσύ. Ναι, οπότε με παίρνει να μου διαμαρτυρηθεί για κάτι, γιατί να κάνω, λέω, ό,τι έκανα εγώ μαζί σου. Ναι, πραγματικά. Το σύμπαν θα επιστρέφει. Ναι, ισχύει. Και ότι πόσο σημαντικό είναι να σκεφτόμαστε ότι όταν θέλουμε αυτό να κάνουμε μια αλλαγή, πρέπει να ξεκινήσουμε από σήμερα, γιατί χρειάζεται χρόνο για να υλοποιηθεί και να έρθει. Και κάτι άλλο που σκεφτόμουν, τώρα ερχόμενη, εγώ οργανώθηκα να ξέρετε για το επεισόδιο. Με πήρε και τηλέφωνο, αλλά δεν με βρήκε χθες. Ναι, τον πήρε τηλέφωνο να του πω ακριβώς τι θα πούμε για να είμαστε prepared, αλλά δεν τον βρήκα, οπότε κατάλαβα ότι... Ότι παραμένει ίδιος. Ναι, ότι παραμένει ίδιος. Ότι λέγαμε πολύ ωραία πράγματα στο podcast και συνεχίζεις και εσύ να λες υπέροχα. Δεν σημαίνει ότι όλα κι εμείς τα κάνουμε τέλεια. Και πολλές φορές σκέφτομαι τι μπορώ να κάνω κι εγώ καλύτερα με όλα αυτά που διδάσκουμε σε κομμάτια από επενδυτικά, από επιχειρηματικά, ακόμα και στο budget. Ή μια περίοδο κάνω tracking, μια περίοδο δεν κάνω. Φέτος για πρώτη φορά με τον Χριστόφορο καθίσαμε και κάναμε κοινό προϋπολογισμό. Μέχρι τώρα τα κάναμε ξεχωριστά. Δεν φαντάσου. Ναι. Εντάξει, ξέραμε τι παίζει ο ένας και ο άλλος φυσικά, αλλά δεν τα είχαμε κάνει ποτέ σε ένα μαζί. Και καθίσαμε και τα κάναμε ένα κοινό προϋπολογισμό. Και είναι φανταστικό. Από τότε που κάναμε μαζί ένα κοινό προϋπολογισμό, μας έρχονται πάρα πολλά. Μας έρχεται η ευθονία με ένα λίγο διαφορετικό τρόπο, που δεν το περίμενα. Και κάτι που κάναμε πολύ ωραίο, κάναμε κοινή στοχοθεσία. Δηλαδή, βάλαμε κάτω τα οικονομικά μας. Πού είμαστε τώρα, πού θέλουμε να πάμε. Πού έχουμε επενδύσει, πού θέλουμε ακόμα να επενδύσουμε. Αυτό στο οικονομικό κομμάτι. Μετά, στην οικογένεια. Πώς θέλουμε να χτίσουμε την οικογένειά μας. Τι αρχές, τι αξίες, τι όλο αυτό. Επαγγελματικά, τι δεξιότητες θέλουμε να αναπτύξουμε. Πώς θέλουμε να εξελιχθούμε. Σε ταξίδια, τι ταξίδια θέλουμε να κάνουμε. Και όλο αυτό έτσι μας έβαλε σε μια τάξη και σε μια οργάνωση και να έχουμε κοινή πορεία, κοινό στόχο. Γιατί σκέψου να οραματίζομαι εγώ μια αλφα ζωή και ο άντρας σου ή η γυναίκα να οραματίζεται μια β' ζωή διαφορετική. Αυτό είναι εκπληκτικά σημαντικό και μπράβο που το κάνατε και σε οικονομικό επίπεδο. Πολλές φορές τα ζευγάρια μπορεί να κάτσουν και να δουν κοινούς στόχους και πορεία, όσοι το κάνουν που είναι μια χαρά, αλλά τα οικονομικά λίγοι τα βάζουν κάτω. Και ένα τεράστιο κομμάτι και διαζυγίων και προβλημάτων είναι τα οικονομικά
που δεν είναι ξεκάθαρα σε μια σχέση, πόσο μάλλον να παντρευτείς κιόλας και προχωρήσεις. Έτσι, δεν είναι, εντάξει, να είμαστε 5 μήνες μαζί, οκ, δεν λέει κάτι. Ναι. Να υπάρχει αυτή η διαφάνεια και η κοινή στόχευση, να ξέρουμε πού είμαστε και τι κάνουμε. Σωστά. Όχι, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και η αλήθεια είναι. Είμαστε 10 χρόνια μαζί. Αλλά δεν πειράζει. Καλή αργά παρά ποτέ. Το κάναμε τώρα. Και όντως θέλω να το πω ότι όσοι είστε έτσι ζευγάρι χρόνια και το νιώθετε, γιατί μπορεί να μην νιώθεις ότι θες να το κάνεις ακόμα, είναι πολύ ωραίο να κάνεις ένα κοινή στοχοθεσία. Και ας μην είναι Ιανουάριος και σε έχει πάει Μάιος και Ιούνιος, δεν έχει σημασία. Το να κάτσεις και να θέσεις έτσι κάποιους κοινούς στόχους και κοινά θέλω για να πορευτείτε μαζί, οδηγεί σε ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα, πολύ πιο άμεσα, ουσιαστικά. Ναι. Μου λες ένα χρόνο μετά, ναι. Παρά... Εντάξει, είχαμε κάνει το τελευταίο επεισόδιο πέρσι, που ήταν έτσι πολύ συναισθηματικά φορτισμένο. Ισχύει. Και είχες μοιραστεί κάποια πράγματα τότε από τη δικιά σου πορεία και εμπειρία. Με χρονική απόσταση από αυτό πλέον. Ναι. Ένα χρόνο. Ναι. Τι σου έχει μείνει? Από το τελευταίο επεισόδιο ή από Όχι, από την πορεία. Από την πορεία με το podcast. Ναι. Νομίζω ότι από τις καλύτερες αποφάσεις ever. Πραγματικά. Ήταν ένα υπέροχο ταξίδι. Μ' άρεσε πολύ που μας βγήκε τόσο αυθόρμητα να γίνει. Το έχουμε ξαναπεί το story, αλλά είμαστε σε ένα σεμινάριο το αποφασίζω και μας βάλετε να σκεφτούμε να κάνουμε κάτι το οποίο φοβόμαστε αλλά θέλουμε πολύ. Και ήταν στο διάλειμμα και σου λέω θέλω να κάνω podcast και μου λες και εγώ. Οπότε το ξεκινήσαμε πραγματικά πολύ αυθόρμητα. Για μένα έχει άπειρα μαθήματα όλο αυτό το ταξίδι. Από το πόσο σημαντικό είναι να ξεκινάς κάτι ακόμα και αν δεν είναι τέλειο. Γιατί ξέρει ο περισσότερος κόσμος πώς θα ξεκινήσαμε. Και ποτέ δεν ξέρεις πού θα σου οδηγήσει. Δηλαδή, είχαμε στο μυαλό μας ότι θέλουμε να φτάσει κάπου. Αλλά δεν ξέρω για σένα. Εγώ δεν είχα φανταστεί ότι θα φτάνει νούμερο 1 στην Ελλάδα. Ούτε για αστείο. Και όταν συνέβαινε, δεν το πιστεύαμε. Ήταν κάτι που δεν ήταν. Και ίσως επειδή δεν ήταν ο σκοπός, γι' αυτό έγινε κιόλας. Ναι, σωστό. Ισχύει. Ναι. Και όντως είναι τα πιο διαχρονικά που υπάρχουν στην ελληνική αγορά. Πλέον έχει γεμίσει με podcast. Ναι. Κατά τότε ήταν πολύ λιγότερα. Παντού είναι η αλήθεια. Και είναι υπέροχο και το ζεις, φαντάζομαι, και το κομμάτι του branding μέσα από αυτό. Δηλαδή ότι αυτά είναι εκεί πέρα πάνω. Σωστά. Και είναι για πάντα. Σωστά. Και αυτό ακολουθεί, ρε παιδί μου. Και άνθρωποι που ακούνε, φαντάζομαι, σε πετυχαίνουν, σε γνωρίζουν. Από τη φωνή σίγουρα. Τη φωνή. Ναι, όχι, και είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, έρχονται πολλοί άνθρωποι και λένε και ευχαριστούμε για τη συνεισφορά και χάρη σε σένα, άλλαξε αυτό στα οικονομικά μου, χάρη σε εσάς κτλ. Που είναι υπέροχο και σας ευχαριστούμε όποτε το κάνετε, είναι μαγικό. Απλά όσοι έχετε αλλάξει πράγματα στη ζωή και στα οικονομικά, εμείς είμαστε ένα μικρό κομμάτι. Εσείς που το εφαρμόσατε είναι το μεγάλο. Και το δεν το λέω έτσι για να το πω. Έχει μεγάλη ουσία γιατί το ακούνε δεν ξέρω πόσοι άνθρωποι αυτό το podcast. Πολύ πλέον. Παρεμπιπτόντως φτάσαμε το 1 εκατομμύριο plays. Αλήθεια! 1 εκατομμύριο. Και πάνω από 11.000 Spotify followers, δηλαδή συνεχίζει την πορεία. Το 1 εκατομμύριο ήταν... Έγινε. 1 εκατομμύριο. Wow, ευχαριστούμε. Μπράβο μας. Μπράβο. Αλλά έχει πολύ σημασία και όσοι ακούτε το podcast να μην αρκείστε στο ακούω, που είναι υπέροχο και ευχαριστούμε. Αλλά δείτε, επειδή έχει πολλή πληροφορία, διαλέξτε ένα πράγμα και βάλτε το στη δράση. Ένα. Ακόμα και αυτό το ένα κάνει τόσο μεγάλη διαφορά. Και ξεκινήστε από τον προϋπολογισμό, που είναι το πιο εύκολο και απλό. Έχουμε template σε ποια ιστοσελίδα. Gameofale.gr, κάθετος freebies. Ναι. Παρεμπιπτόντως, αυτό δεν το έχω πει. Και όταν βγει το επεισόδιο μπορεί να είναι και έτοιμο. Μάλλον θα το βγάλουμε και σε app. Αλήθεια. Ναι, τέλειο. Το template, συν κάποια ακόμα τριγύρω. Είμαι κοντά σε αυτό. Και είδα ότι θα γίνει κάτι φανταστικό το Δεκέμβριο. Για πες. Έχουμε το Game of Money Festival. Θα μαζέψουμε λίγο όλη την πληροφορία. Το φεστιβάλ τι είναι? Ένα διήμερο συνέδριο με 6 θεματικές, από FinTech και AI μέχρι απάτες και όλα αυτά, με κάποια keynote και ομιλητές από τους κορυφαίους που υπάρχουν. Άρα συνέδριο, διαζώσεις και Zoom. Το φεστιβάλ είναι ότι έχουμε όλο το γήπεδο πάνω στο ΔΑΗΣ. Αλήθεια. Με το γήπεδο του μπάσκετ, όπου θα έχει μέσα περίπτερα από εταιρείες, από οργανισμούς, από νέες τεχνολογίες. Οπότε κάποιος μπορεί πέρα από το συνέδριο που έχει ένα χι κόστος, με ένα πολύ μικρό αντίτιμο να μπει στο φεστιβάλ για να αποκτήσει έτσι πρόσβαση σε όλα αυτά μαζεμένα, να δει, να δικτυωθεί, να γνωρίσει όλα τα καλά του κόσμου
Και για όσους είναι εκεί θα έχουμε και τους VIP και Whisky Festival. Ετοιμάζω ωραία. Τι ωραία, τέλεια. Έτσι, φανταστικό. Είναι το πρώτο φεστιβάλ χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού, όπως λέμε. Δηλαδή όλο αυτό που ξεκινήσαμε παρέα, ένας θεσμός να γίνει μια φορά το χρόνο. Τέλειο. Έχω και εγώ ερώτηση. Ναι. Σου αντιστρέφω την ερώτηση που μου έκανες τώρα που μου περάσει 4 χρόνια. Πώς έχεις βιώσει εσύ όλη αυτή την πορεία? Κοίταξε, πάρα πολλές φορές στο δικό μου κόσμο, επειδή κάνω πάρα πολλά πράγματα, το ξέρεις καλά. Όχι, προς Θεού. Το έχεις βιώσει πολύ. Είναι φορές που δεν συνειδητοποιώ τι κάνω. Και επειδή εγώ δεν έχω κάνει την παύση που έκανες, συνειδητά ακόμα, θα φτάσει κάποιος στη ζωή μου. Θα φτάσει. Θα δείξει. Το πλάνο μου τελειώνει το 27, το δεκαετές. Οπότε το 27 μπορεί και να το κάνω. Okay. Ναι. Είμαι σε καλό δρόμο. Θα σε κρατήσω accountable σε αυτό. Ναι. Με χαρά. Με κρατάει ήδη η Λεωνή, οπότε... Αυτό ήθελα να πω. Αλλιώς θα σε απαγάγει, ξέρω εγώ, για ένα μήνα να πάτε κάπου, να μην σε βρίσκει κανένας. Όταν συνειδητοποιώ, και αυτό συμβαίνει είτε με κάποιο μήνυμα που θα έρθει, είτε θα κάνεις λίγο ένα zoom out και θα δεις που έχει πάει, είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι και της δικής μου πορείας μέσα, και σε αυτό ξανά σε ευχαριστώ και σε ευγνωμονώ που το στήσαμε παρέα. Ένα, γιατί είχε να κάνει κυρίως με προσφορά. Δηλαδή, ο αρχικός σκοπός ήταν και παραμένει να προσφέρουμε γνώση στους ανθρώπους. Είναι από τα λίγα και εγώ που κάνω που δεν είναι τόσο επιχειρηματικά, χρηματοοικονομικά, ας το πω έτσι πίσω. Και πολυεπίπεδα δεν περίμενα. Δηλαδή, ένα τεράστιο κομμάτι του branding μου, σαν Αλέξιος, πατάει και πάνω σε αυτό το κομμάτι. Και είναι εντυπωσιακό. Γενικά, και εντυπωσιακό ότι μπορείς να κάνεις 4 χρόνια. Ναι. Ισχύει. Από το τίποτα, από την ντουλάπα όντως, μέσα στα στούντιο και σε όλα τα ωραία που κάνουμε. Τη ζεστή αυτή ντουλάπα. Που έχουμε διαλέξει λάθος να φάμε πριν γίγαντες. Ένα αυτό. 2, το ξαναπώ τον πόνο μου, δεν έχει να κάνει. Γενικά τα κοριτσάκια και σίγουρα η Αλεξία μπορεί να κάθεσαι στο κλαδόν και τα λοιπά με τις ώρες. Εμείς τα αγοράκια και δει με τη δισκοκύλη. Δεν κάθεσαι εύκολα εκεί πέρα μέσα. Δεν μυρμηγκιάζουν τα πάντα. Μουδιάζουν τα πάντα. Εντάξει, τα καταφέραμε όμως. Είμαστε ακόμα εδώ. Ήταν καλή συμβουλή πάντως του φίλου μας να ξεκινήσουμε με την ντουλάπα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι χωρίς εξοπλισμό βοήθησε η ντουλάπα. Απορροφούσε όλους το ρήβος γύρω-γύρω. Τέλεια. Κάτι άλλο που θες εσύ για του χρόνου να δεσμευτείς δημόσια στους ανθρώπους που θα κάνεις? Μ' αρέσει να δεσμευτώ δημόσια. Τέλεια. Ώστε να σε φέρω του χρόνου πάλι εδώ. Ωραία. Και να το έκανε ή δεν το έκανε. Κοίτα, αυτό το pattern που έλεγα. Το αγαπημένο παιχνίδι είναι αυτό. Ναι. Αυτό το pattern που έλεγα ότι έπεφτα συνέχεια, με εξαντλούσα ουσιαστικά. Νιώθω για πρώτη φορά ότι έχει να συμβεί πάνω από 8 μήνες, θα πω 9. Από το φύγει από κοντά μου. Ναι. Είχα εκεί επιρροή. Τυχαία. Εντελώς τυχαία, παιδιά. Αλλά καμιά φορά νιώθω ότι κάνω βελά. Δηλαδή πάω να μπω ξανά σε αυτό, που όταν το κάνεις για μια συγκεκριμένη σεζόν είναι ok. Απλά έχω παρατηρήσει ότι δεν ξέρω πώς το περιγράψω. Όταν μπαίνω σε αυτό, με πιάνει ένα hyper, μια υπερένταση που δεν μπορώ να ηρεμήσω. Δηλαδή, και να πω ότι θέλω τώρα να ξεκουραστώ, δεν μπορώ να το σταματήσω. Οπότε, ο στόχος μου για του χρόνου είναι να μάθω να το ελέγχω αυτό πολύ καλύτερα. Να ξέρω ότι θα υπάρχουν σεζόν που θα εργάζομαι περισσότερες ώρες, αλλά χωρίς να έχω αυτή την τόσο υπερένταση, η οποία δεν με εξυπηρετεί, γιατί το νιώθω ότι επηρεάζει ακόμα και την χημεία του σώματός μου δηλαδή. Έτσι. Και κάτι που θέλω να κλείσω αυτό είναι το εξής, ότι παρατήρησα πόσο ο Χριστόφορος, παράδειγμα, όταν χαλάρωσα και άρχισα να είμαι κι εγώ πιο ήρεμη και ακόμα και τις καθημερινές, όταν κλείνω ό,τι κάνω, να είμαι παρούσα και να μην είμαι μέσα στο κεφάλι μου, γιατί ήμουν πολύ. Άρχισα να μου λέει, πολύ πιο συχνά πόσο όμορφη είμαι. Που δεν νομίζω ότι άλλαξε η φάτσα μου. Απλά νομίζω επειδή ηρέμησα, ίσως ήταν λίγο διαφορετικό το παρουσιαστικό μου. Και λέω πόσο σημαντικό να απολαμβάνεις την κάθε μέρα, να είσαι παρόν. Εγώ αυτό έχανα πολύ. Ήμουνα συνέχεια για το μετά, το επόμενο. Και ακόμα και αν είχα μια επιτυχία, τέλεια, μπράβο, το επόμενο. Αυτό, οπότε η δέσμευσή μου είναι διπλή.
Ένα, να μάθω να είμαι περισσότερο στο παρόν και να μην είμαι τόσο ανυπόμονη. Και δεύτερον, να εντοπίζω το pattern που ευτυχώς έχω και ανθρώπους δικούς μου που με καταλαβαίνουν όταν πέφτω σε αυτό. Σωστά. Και μου το θυμίζουν. Και να βρίσκω τον εαυτό μου και να ξέρω ότι μπορώ να πετύχω και επαγγελματικά ό,τι θέλω και ταυτόχρονα να απολαμβάνω και τη ζωή μου και το τώρα. Τέλεια. Δεσμεύτηκε λοιπόν. Του χρόνου θα είναι εδώ για να μας επιβεβαιώσει τι έκανε. Αν δεν τα έχει καταφέρει, μπορεί να εξαφανιστεί. Ναι, φαντάζεσαι. Άλεξ, δεν είμαι διαθέσιμη. Δεν τη βρίσκει κανείς στα social media. Εξαφανίστηκε για πάντα. Και αν σας άρεσε το επεισόδιο και χαρήκατε που ήμασταν πάλι μαζί με την Αλεξία, κάντε το share παντού να το μάθει ο κόσμος. Μην πείτε την έκπληξη, μην τη χαλάσετε. Πείτε, απλά δείτε αυτό το επεισόδιο, είναι πολύ σημαντικό. Κάτι γίνεται εκεί πέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σου είπα, εντωμεταξύ, πώς έγινε και όλο αυτό. Ονειρεύτηκα ότι κάναμε ένα επεισόδιο μαζί και το είπα και μου λέει τώρα κλείνουμε τα 4 χρόνια. Πρέπει να κάνουμε μαζί. Και επειδή ενεργειακά τίποτα δεν είναι τυχαίο, έκανα έκπληξη πριν από κάνα μήνα και πήγα σε ένα σεμινάριο που ήταν στην Αθήνα που μιλούσε και η Αλεξία. Δεν της το είπα. Φτάνω απ' έξω και μου λένε από την ομάδα τα παιδιά, λέει, τώρα μιλούσε για σένα η Αλεξία. Λέω, ευτυχώς ακόμα μαθηματικές. Όχι, ξέρω τι λες πάρα την ιστορία, πλάκα κάνω. Και βρισκόμαστε εκεί, μου λέει ότι είδα αυτό το όνειρο και 4 χρόνια πάντα τα πράγματα γίνουν τον καλύτερο τρόπο αν υπάρχει αγάπη και εμπιστοσύνη. Σε αγαπώ πολύ. Και εγώ. Και σας αγαπώ και εσάς πάρα πολύ. Μου είχατε λείψει και χάρηκα πολύ. Πες του και ένα γεια σου, επειδή ακούω. Μου στέλνει καμιά φορά, μου λέει, μπορείς σε παρακαλώ να πεις απλά το γεια σου. Οπότε καλή συνέχεια και γεια σου! Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο και για μία ακόμα χρονιά θα συνεχίσουμε μαζί. Να είσαι καλά. Μάθε το παιχνίδι του χρήματος.